σας. Γεια σας. Η αίθουσα Περσεφόνη, παρακαλώ. Μετά το μπάρι, πρώτη αίθουσα δεξιά. Ευχαριστώ. Μαντάμ, πού είναι η Περσεφόνη? Τι εποχή έχουμε? Χειμώνα. Άρα στον Άδη. Πολύ γούστο έχεις εσύ. Και πολύ βαριά ροχάλα επίσης. Αϊσιχτήρ, το ξενοδοχείο που φιλοξένησε Κοντζαμάν Μαξ Φον Σίντοφ, κατήντησε καφενείο των φιλάθλων. Αϊσιχτήρ. Γεια σας. Ευχαριστώ, παιδί μου. Βάλε μου ένα γαλλικό. Μεγαλεία σήμερα, Κανάλια, υπουργοί, ποιος τη χάρη σου? Μωρ, δεν πάνε να κουρεύονται οι λαομπαίχτες. Εγώ πάντως πάλι είμαι στα πάνω μου. Γιατί, αγάπη μου? Γιατί είμαι Νέα Δημοκρατία και βλέπω από κοντά τους δικούς μου. Καλά, δεν μας ενδιαφέρουν οι διαστροφές σου και κοίταξε να τα λες λίγο πιο σιγά. Αυτά κυκλοφορούν και μικρά παιδιά εδώ γύρω. Άρε Μάρο με τα κλαρίνα σου. Όχι, θα χαρώ εγώ γιατί ήρθε ο μαυρογιαλούρος. Σαν πολλά δεν μας τα λες εσύ. Γιατί, κουκλίτσα μου, δημοκρατία δεν λέτε ότι έχετε? Ό,τι θέλω θα λέω, ορίστε μας. Τώρα τι να σου πω. Για να έχουμε καλό ερώτημα. Εσύ, τι πετάγεις σαν το χαρταετό τα κουλούμα? Είμαι η ιδιαιτέρα του Υπουργού. Και από εδώ ο κύριος Γεωργίου, ο σωματοφύλακάς του. Μπράβο, βρε. Να έρθετε του χρόνου στα Ρίο να πάρετε το βραβείο σας. Τον καφέ μου καλέ μια ώρα. Μην την παρεξηγείτε, είναι λίγο. Εσείς εδώ του ξενοδοχείου? Μάλιστα. Εμείς εδώ, του ξενοδοχείου. Αφού δεν είχαμε μπάρμπα στην κορώνη. Μήπως ήρθε ο Υπουργός? Για να μην έχω φαγούρα, μάλλον όχι. Για μάζεψε το στόμα σου. Γιατί παρακαλώ? Γιατί εγώ, κορίτσι μου, είμαι το νούμερο 2 στο νούμερο 1 Υπουργείο. Είσαι ψωνάρα, αγάπη μου. Μαρό! Άσε με μωρέ με όλους τους ψωροφαντασμένους εδώ μέσα. Ένα σου λέω, σε λυπάμαι. Κι εγώ πάλι λυπάμαι όλους εκείνους τους άμερους τους άστεγους που ψωνίζεις την Κουμουνδούρου για να ξεχαρμανιάζεις. Αϊσιχτήρι. Αϊσιχτήρι. Βρες τα στοιχεία της και κανόνισε να της έρθει ο επόμενος λογαριασμός της ΔΕΗ 10.000 ευρώ. Να δούμε τότε, θα της αρέσει το τσόκαρο. Μου βάζεις άλλο ένα? Πολύ ευχαρίστως. Κάντο διπλό. Με το πακέτο τι έγινε? Εντάξει είναι, το άφησα επάνω. Μόλις έρθει θα τον περιμένει στο δωμάτιό του. Ωραία. Κατάλαβες? Η βλαχάρα με τη φουστανέλα μου θέλει και ξινότυρο. Έλα τώρα, άνθρωπος είναι κι αυτός. Όλο το χρόνο πάνω κάτω Σαλονίκη. Θέλει λίγο να ξεδώσει. Η κυρία Παυλίδου. Μάλιστα. Ήρθε ο υπεύθυνος του κέντρινγκ και σας περιμένει στη ρεσεψιόν. Έρχομαι. Ναι. Τι πράγμα? Πάλι δεν μπορεί να έρθει η μάνα σου και το παιδί? Όχι πάλι στο ταξί ρε γαμότο. Καλά, μη φωνάζεις. Θα ψάξω να βρω μια κοπέλα. 50 ευρώ! Πού να τα βρω ρε κορίτσι μου? Τι είναι? Έλα, κούκλα μου. Θα σου στείλω εγώ την αδερφή μου μέχρι τις 12 που σχολάω και μετά θα έρθω εγώ να σου κρατήσω το παιδί. Τίποτα, να είσαι καλά, έλα, γεια. Πώς να σε ευχαριστήσω πάλι ρε Μάρο? Υπάρχει τρόπος, αλλά δεν το θέλω από σένα. Συγγνώμη, αυτό το φαγητό δεν είναι ούτε για γουρούνια. Τότε να σας φέρουμε αυτό που είναι. Πάλι εδώ εσύ? Καλά, δεν τρεπόμαστε λιγάκι, λέω εγώ. Σε λίγο έτσι όπως θα έχετε κάνει ο κόσμος θα τρώει από τα σκουπίδια και σένα σου βρωμάει Κοντζαμάν Σολομός Νορβηγία. Για μαζέψου. Μου είδες και ο Κωνσταντίνου Σολομό. Ψωνάρα, ψωνάρα. Άντε κορίτσια, Λάβει, σκάσε ο Υπουργός. Μες στους δρόμους της Βαγδάτης είδαν την κορμοστεσιά της και ζηλέψανε. Όλα εντάξει. Μάλιστα κύριε Υπουργέ. Το πακέτο που ζήτησα. Πάνω είναι περιμένει, το φρόντισα προσωπικώς. Τι πάτα κορίτσι μου? Άντε βρε και εσύ από εδώ. Ελπίζω να μην είναι ικανοποιημένος. Σταματόπουλος. Οκ, τι άλλο έχουμε? Να έχετε τελειώσει μέχρι τις 8 γιατί 8.30 μια ομιλία. Είμαι γρήγορος. Μισό λεπτό να κανονίσω για το κοστούμι σας και πηγαίνουμε. Δεσποινής. Εμένα. Έλα παιδί μου, εδώ εμένα. Στον κύριο Σταματόπουλο. Το κοστούμι του Υπουργού να είναι έτοιμο στις 8 παρατέταρτο, παρακαλώ. Καλά. Θα στείλω να το πατήσουμε. Τι ξύνη που είναι αυτή. Των αλωνών. Τασούλη. Παρακαλώ. Παρακαλώ. Οδήγησε αμέσως τον κύριο Σταματόπουλο στο κόκκινο δωμάτιο. Δικός μας. Όχι, αφήστε, δεν είναι ανάγκη. Θα πάμε μόνοι μας. Ναι. Μα τι λέτε τώρα κύριε Υπουργέ μου? Τι είναι αυτό? Μην το κουράζουμε το παλικάρι. Σας παρακαλώ, τιμή μου. Αφήστε τον Υπουργό, δεν θέλει συνοδεία, μπα. Σας παρακαλώ πάρα πολύ, εγώ δεν το επιτρέπω. Τάσο, δείξε τους κυρίους αμέσως. Σταματόπουλος. Πάρα πολύ όμως. Τα γουρούνια δεν τρέπονται. Τι τους βρίζεις ρε τους ανθρώπους? Αλλά δεν καταλάβες ρε βλήμα. Δεν θέλανε τον Τασούλη για να μην του δώσουν φιλοδόρημα. Οι τσίπιδες. Εδώ, ελάτε. Να είμαστε, εδώ είμαστε, το καλύτερό μας δωμάτιο. Το κόκκινο δωμάτιο. Ωραία, ευχαριστούμε πολύ. Όχι, σας παρακαλώ, δεν κάνει κόπο, μισό λεπτό να ανοίξω. Δεν πειράζει, ανοίγουμε εμείς. Ορίστε. Αποκλείεται. Δεν το πιστεύω. Μα είναι δυνατόν να πάρω εγώ λεφτά στον κύριο Αντρέα μας, εδώ, στον πατριώτη μας, να το μάθει ο Ανέστης ο πατέρας του στο χωριό και να με σκοτώσει? Έλα, δώσε τώρα την τσάντα, μην τον προλάβω εγώ. Σας παρακαλώ, θέλω να τον περιποιηθώ προσωπικώς. Δώσ' την τσάντα ρε Τασούλη, να πάει στο διάλο, τελειώνουμε. Με θυμάστε, κύριε Σταματόπουλε, με θυμάστε? Μπορώ να σε ξεχάσω. Να ξεχάσω το γιο του φίλου μου του Ανέστη. Από μικρό το ξέρω. Τόσος ήσουν, τόσος.
Και δεν άλλαξες και πολύ από τότε να πεις να δυσκολευτεί. Ο κύριος υπουργός μας. Ένα τηλεφωνάκι έκανε και αμέσως τη διορίσανε την αδερφή μου την Νεκταρία. Μόνο με πολιτήριο δημοτικού, ξέρετε που τη βάλανε. Προϊσταμένη στο πέρον. Χωρίς διαγωνισμούς, μόρια και τρίχες. Πιο σιγά. Ένα καλό κάναμε, θα μας κάψεις. Παρακαλώ. Ελάτε. Σιγά, περάστε. Περάστε από εδώ κύριε Υπουργέ μου, παρακαλώ. Καλησπέρα. Ποια είσαι εσύ, τι θες εδώ, πώς μπήκες εδώ μέσα? Τι πιάμε εγώ, σας παρακαλώ. Εγώ Ήρθες επιτέλους. Κοίτα να μην ξανασυμβεί αυτό. Μάλιστα. Ποιο? Πού είναι ο λόγος του Υπουργού, Από τις 5 η ώρα το απόγευμα έπρεπε να είναι έτοιμος. Πούντος, Κάπου εδώ θα είναι, να το ψάξουμε. Ξέρω εγώ, βάλτε κι εσείς ένα χεράκι, βρε παιδί. Άχρηστες γραμματίνες. Συγγνώμη, αυτή έτσι εκδίνεται και για το γραφείο? Ναι, στο Υπουργείο είμαστε πολύ προχωρημένοι. Φέραμε άλλα ήθη. Έλα, τελείωνε μια ώρα. Μην ανησυχείτε, εδώ τα έχω εγώ τα βρίσκω πάντα χρόνια χαμένα πράγματα. Δεν χάνετε τίποτα από εδώ μέσα. Εντάξει, μην βιαζόμαστε, μόνο μη χαθεί. Χωράει εκεί μέσα λόγος. Ναι. Εγώ είμαι λακωνικός. Δεν μ' αρέσουν τα πολλά λόγια. Δεν πας τώρα σιγά σιγά να ξαπλώσω κι εγώ μια στάλα? Να σας δείξω πρώτα το δωμάτιο και φεύγω. Δεν θα το αγοράσω, πουλάκι μου, το δωμάτιο. Μια ώρα ξαπλώσω θέλω. Όχι, 2 λεπτάκια μόνο. Κοίτα να μιλάς λίγο. Μην τον κάψουμε τον Υπουργό. Να λες μόνο ναι. Εντάξει, μην ανησυχείς, στη δουλειά μας μόνο ναι λέμε. Μαζέψου. Πάντως να σου πω τώρα, με κλείσες τσάμπα δηλαδή με 300 ευρώ. Αν ήξερα εγώ τον Υπουργός, θα ζήταγα την άρτα με τα Γιάννενα, όχι. Ευχαρίστως να στάρει, ναι, αλλά δεν είναι της εκλογικής του περιφέρειας. Ωραία, όλα ωραία τα σου λέει. Άντε, τράβα τώρα, τράβα. Μα δεν σας έδειξα τα κλιματιστικά? Τι να τα κάνω, μανούλα μου, τα κλιματιστικά? Είναι πολύ εύκολο, κοιτάξτε, μην αγχώνεστε. Είναι ένα κουμπάκι, εδώ, κοιτάξτε. On, off. Κύριε Υπουργέ, να τελειώνουμε. Έχουμε και την επιστολή στον Επίτροπο Μπαρόζο. Μπαρόζο. Ναι. Δεσποινής. Έλα μου. Ελάτε παρακαλώ, καθίστε. Εκεί. Καθίστε, ναι. Καθίστε. Να σας υπαγορεύσω την επιστολή. Την ποια? Την επιστολή για τις ανάγκες της σύσφυξης της Ένωσης με τις υποανάπτυξη βαλκανικές χώρες. Το ξεχάσατε? Σύσφυξη. Τώρα μην το ξαναπείτε αυτό, κύριε Υπουργέ μου, θα ξέχνω εγώ τη σύσφυξη. Όχι, αυτό το θέμα είμαι εδώ, έτσι, τη σύσφυξη. Κύριε Υπουργέ, και αυτό είναι το τηλεκοντρόλ. Το ίδιο χειριστήριο έχει, είναι on-off. Τώρα τι καταλαβαίνεις, θέλεις να μου σπάσεις τελείως τον ευρώ? Εντάξει, την κάνω. Γεια σας, κύριε Υπουργέ μου. Άι, στο καλό, παιδάκι μου. Ωραία, λοιπόν, με ποιο ξεκινάω? Τι κουβέντες είναι αυτές, μαντάμ? Έχει δίκιο η Δεσποινής. Αφού σας βλέπει μπαστακωμένους εδώ, πήγε το μυαλό της στο περίεργο. Πως τα πιάνει στον αέρα τα περίεργα, κύριε Υπουργέ μου. Όμως εγώ περίεργα δεν κάνω. Όχι, Δεσποινής μου. Σήμερα έχετε να κάνετε μόνο με τις αρχές του τόπου. Δεν με χαλάει καθόλου. Ετοιμάσαι εσύ να κάνω κι εγώ ένα ντουζάκι. Να είμαι καθαρός. Τώρα, πολιτικός και καθαρός, μην λέμε και πρεβολές, κύριε Υπουργέ. Μπράβο, ρε παιδιά, μπράβο. Επιτέλους φέρατε και μια κοπέλα της προκοπής. Κατεργάδα. Είσαι και χιουμορίστα. Είμαι η βουτά. Είπαμε σεμνότης και ταπεινότης. Προσυπογράφω. Τυχερή σε κούκλα, σε συμπάθησε ο θείος. Έχει και νησιά της χάριστης όμως, Λοιπόν, κοίτα εδώ. Α, τι είναι αυτό, το μπλε χαπάκι για να σηκωθεί το αγοράκι? Υποφέρει από την καρδιά του. Αχ, ο δόλιος. Λοιπόν, αν να μην γίνει το συμβεί κάτι, Καλή χτύπα ξυλό άνθρωπος. σου δίνεις ένα από αυτά και θα γίνει περδίκι. Μη σε νοιάζει, σαν πατέρα μου θα τον έχω. Και αυτό ήταν το κινητό μου. Ναι. Αν χρειαστείς κάτι, πάρε με. Σας ευχαριστώ πολύ. Κούκλα, λίγα με μένα. Εγώ δεν φοράω ρούχο που το έχει φορήσει όλη η Αθήνα. Δεν κατάλαβα πώς μας το είπες αυτό. Είπα, εγώ με γυναίκες της Φάρα σου δεν πάω ούτε με συνταγή του ΙΚΑ. Έλα, αφήστε τα αυτά. Λοιπόν, έχεις στη διάθεσή σου μία ώρα. Μετά πρέπει να ετοιμαστεί για την ομιλία. Έτσι όπως τον κόβω, σε κανένα μισά ώρα θα έχω τελειώσει. Και όταν θα τελειώσει, θα πας δίπλα στην πράσινη σουίτα που σου έχουμε κάνει την κράτηση. Δεν πιστεύω να έχετε δώσει το πραγματικό μου όνομα. Όχι, κοριτσάκι μου, το έχουμε προβλέψει. Και τα 300 που είναι? Στη διπλανή σουίτα μέσα σε ένα φάκελο στο κομμωδίνο. Έτσι αλλάζει. Ακόμα εδώ είστε εσείς. Αλλά στις δουλειές σας. Εδώ ο κόσμος σκάγεται και εσείς σκοπροσχυλάτε. Φεύγουμε, κύριε Υπουργέ, φεύγουμε. Πήγαινε. χρειαστείτε. Δεν τελείωνε ψηλά. Τίποτα, δεν σε Και χρειάζεται. όπως είπαμε, μια ωρίτσα, όχι παραπάνω. Είμαι γρήγορος. Εντάξει, πηγαίνετε. Μαλακό. Εντάξει, άντε, πηγαίνετε.
Και τώρα τα δυο μας. Πώς τα λέτε, πώς τα λέτε. Προχώρα εσύ και θα έρθω να σε βρω κάτω. Καλά, μην αργήσεις όμως. Σε λίγο θα αρχίσουν να καταφτάνουν κανίβαλα τα κανάλια. Καλά, καλά. Ναι, εγώ. Τι μου κάνετε? Στο ξενοδοχείο. Ναι. Για βάλτε τη γυναίκα σας να σας πατήσει το φράκο. Αν είμαστε λίγο τυχεροί, θα έχει τορκομοσία αύριο. Τι θα γίνει, δεν θα το βγάλεις το ρουχαλάκι σου? Γιατί δεν σας αρέσει? Μια χαρά είναι. Αλλά νομίζω ότι θα δείχνει καλύτερα στο πάτωμα. Στο πάτωμα το θέλεις λοιπόν, έτσι, πρόστιχε. Έλα, αρχίνα. Γδίσου για μένα. Πιο αργά. Πιο αργά. Τη δημοκρατία έχουμε όλο στελεί αργά, όλο στελεί νωρίς. Είναι θέμα και ρυθμού κάπου. Δεν θα τα χαλάσουμε το ρυθμό. Λοιπόν, το ξαναπάω, έτσι, ωραία. Τακ. Πιο γρήγορα. Μην κοιμηθούμε κιόλας. Καλά είναι και ο λαός που δεν ξέρει τι θέλει, αλλά είστε κι εσείς συμβολητικοί, Μ' αρέσει που τα λες όλα χύμα. Αχ, κύριε Υπουργέ μου. Μη με λες, Υπουργό. Εμείς σε λίγο θα... Ναι, θα έλεγε τον αξίωμα όμως. Αντρέα. Όταν δεν μπορώ, σας σέβομαι. Για σένα, Αντρέα. Λοιπόν, κύριε Αντρέα μου, έχω πολλά βάσανα εγώ. Γιατί ο Λάμπης μου λέγει ότι θα πας μια χαρά. Έτσι κυκλοφορείς στην αγορά. Όχι, πραγματικά, όχι επειδή είμαι μπροστά, αλλά φιλιέμαι σαν το ζεστό ψωμί, φίλε. Τότε τι? Υπάρχει κρίση όμως. Υπάρχει μεγάλη κρίση, κύριε Αντρέα μου, στη δουλειά. Έτσι όπως θα κάνετε, σε λίγο εμείς θα το δίνουμε βερεσέ όμως. Τι μου λες? Όπως σας τα λέω, κύριε Αντρέα μου. Και δεν μου λες πώς βγήκε στο κλαρί, με το συμπάθειο δηλαδή? Κύριε Αντρέα, εμένα που με βλέπεις, η ζωή μου είναι μαύρη. Δηλαδή μαύρη, πιο μαύρη από το μπουρνούσι, σαν του βυθού το στρίδι. Ένα θα σου πω μόνο, κύριε Αντρέα. ΑΣΕΠ. ΑΣΕΠ. Είσαι μια από τις 250.000. Από τους βετεράνους του κινήματος. Ξέρεις, εμείς όταν λέγαμε για μονιμοποίηση, δεν νοούσαμε ακριβώς αυτό. Καλά, τώρα μην χαλάσουμε τις καρδιές μας, κύριε Αντρέα μου, μεραπούνε. Δεν μου λες, τι σπούδασες? Γαλλική φιλολογία σπούδασα. Και τι ήθελα κι εγώ, να βάλω το κεφαλάκι μου στο δημόσιο ήθελα. Σαν και εμένα. Όχι. Το κεφάλι μου είπα εγώ, όχι το χέρι μου. Πώς τα λες όλα. Χιουμορίστα. Ναι. Λοιπόν, περίμενα, ώσπου στο τέλος κατέληξα. Ορομίστηκε στην ΕΙΔΑΠ. Καλή ΕΙΔΑΠ. Καλή και άγια ΕΙΔΑΠ, δεν λέω, αλλά βγαίνεις με 550 ευρώ το μήνα, κύριε Αντρέα μου. Εσύ βγαίνεις? Όχι. Τότε να μην λέμε εδαφικά. Ναι, όχι, δεν λέω, αλλά δεν γδίνες όμως. Ναι, όχι. Με έχει δείξει και τηλεόραση εμένα κοντινό. Τι μου λες? Τότε που είχαμε πετάξει τα γιαούρτια στο Προκόπη το Παυλόπουλο. Τον καημένο τον Προκόπη. Άλλοι τάζανε, αυτό γιαουρτώσανε. Ναι. Δεν γδίνες όμως. Ναι, όχι. Και ό,τι κάνω, κύριε Αντρέα μου, το κάνω για το παιδί μου. Έλα ρε κογούλα, τώρα μην άρχισε τα ίδια παραμύθια. Όχι, σε παρακαλώ, αλήθεια σου λέω, κύριε Αντρέα μου. Έχω ένα γιο εγώ. 6 χρονών, το Γρηγόρη μου. Και το μεγαλώνω μόνη μου. Και ο πατέρας του? Ο πατέρας του. Αφού μου έκανε τη ζωή κόλαση, με παράτησε ο αλήτης και έχει το θράσο να διεκδικεί το παιδί στα δικαστήρια. Και άμα μάθει για τις επισκέψεις που κάνω, κύριε Αντρέα μου, πάει τον έχασα το Γρηγοράκι μου. Δεν ξέρεις πώς σε νιώθω. Αλλά δεν γδίνεις όμως. Ναι, όχι. Και ο Γρηγόρης μου, άμα το μάθει, θα πεθάνει την τροπή του. Από την τροπή του θα πεθάνει. Ο πατέρας του είναι όμως. Είναι πατέρας του. Σε παρακαλώ τώρα με τον άχρηστο, τον αχαήρευτο. Μα είναι πατέρας του. Δεν χρειάζεσαι όμως τώρα, λες και δεν τον ξέρεις. Αυτός, παιδί μου, θέλει να με εκδικηθεί. Ζητάει το παιδί από τα δικαστήρια μόνο και μόνο για να το βάλει μετά στο ίδρυμα. Το καταλαβαίνεις αυτό που σου λέω? Θα σου πω. Εγώ αυτό που σου λέω τώρα, πρόσεξέ με. Ξέρεις ποιος μου το είπε? Ποιος? Η συνυφάδα μου. Η συνυφάδα. Βεβαίως. Και άμα λέει κάτι συνυφάδα, λίρα Αγγλίας. Λίρα Αγγλίας. Κάτι τέτοιο ακούω και χάνω το κέφι μου. Δεν γδίνεσαι όμως. Λοιπόν, από τον Αντένα ήρθανε, από τον Ευαγγελάτο ήρθανε. Και από το Λιάτσο είμαστε οκ. Το Μέγκα. Όταν θα έρθει το Μέγκα να τους κρατήσεις εδώ και να με ειδοποιήσεις αμέσως. Έχω κανονίσει αποκλειστικό. Καλά και οι άλλοι. Σκοτίστηκα. Έχω κάνει τρομερό deal. Θα τους δώσω 3 λεπτά και μου δίνουν 5 παράθυρα δελτίο, 1 καμπουράκι και βίντεο στο Γρηγόρη. Γι' αυτό σου λέω, το νου σου στο Μέγκα. Και πώς θα τους καταλάβω να σας φωνάξω? Θα σου πούνε ένα συνθηματικό που γυρίζεται το βίντεο κλιπ του Ρέμου. Κλιπ του Ρέμου. Οκ. Εδώ πάμε. Πιο σιγά η κρατική.
Καλησπέρα, κυρία Παυλίδου. Καλώς τον. Πού θα στήσουμε? Μέσα είναι η αίθουσα. Και φαντάζομαι πως πάντα πίσω από τους μεγάλους και τα γνωστά πλάνα Αγγελόπουλου. Γιατί με φαρμακώνεις τώρα? Σε λίγο θα μου πεις ότι σε ξεπετάω κιόλας. Μπα, όχι πολύ, όσο πατάει χουκλή. Εγώ βρε. Εγώ που την ΝΕΤ την έχω κορώνα στο κεφάλι μου. Βρε, αν δεν βολέψουμε τα παιδιά τα δικά μας, ποιους θα βολέψουμε, Θέση στο κέντρο σας έχω κανονίσει να πάρετε τις πλανάρες σας με την ησυχία σας. Καλώς, ευχαριστούμε. Α, μην το ξαναπείς, αφού το ξέρεις, μόνο εσάς εκτιμώ. Οι άλλοι απλώς πουλάνε. Ενώ εσείς είστε. Ναι. Ναι. Τέλος πάντων, τιμή μας να σας έχουμε εδώ. Κανένα αποκλειστικό από τον Υπουργό θα το καταφέρουμε? Ούτε να το συζητάς. Έχει πολύ φορτωμένο πρόγραμμα. Αφού και τώρα που μιλάμε είναι επάνω και υπαγορεύει επιστολές στην Κομισιόν. Καμιά παραγγελιά, κάτι? Όχι. Τα κλασικά. Μη μάθω τίποτα καινούργιο και ρωτάει η γυναίκα μου και άντε μετά να την ψήσω ότι μου το έμαθε πολύ δώρας. Χιουμορίστας. Ό,τι θέλει ο πελάτης. Τι είναι πάλι? Τι είναι? Τα υπουργεία μου μέσα. Εγώ τι κάνω τώρα? Στην ντουλάπα. Υπάρχει πρόβλημα με την ντουλάπα? Τι λέτε τώρα, κύριε Αντρέα? Μου έχω κάνει δεύτερο σπίτι εγώ τις δουλάπες. Αχ, εμπειρή. Έρχομαι. Στριμώξου λίγο, Έρχομαι. Ποιος είναι? Ο Τάσος ο Γκρούμ είμαι. Να ρε! Μου ανοίγετε λιγάκι σας παρακαλώ? Τι είναι πάλι? Συγγνώμη για την ενόχληση. Σας έφερα μερικά φρουτάκια για να τσιμπήσετε. Μα εμείς δεν παρακινάμε τίποτα. Όχι, εντάξει. Σας στέλνει κέρασμα ο πατέρας μου. Άφησε με ρε μανίτσα να κοιμηθώ μια στάλα. Να το ευχαριστηθείτε μου μήνυσε και όλα τα καλά του κόσμου για το καλό που κάνετε στην νεκταρία μας. Τι είναι αυτό? Αυτό σπληνογάρδουμπο. Αυτό σας το στέλνει η ίδια η νεκταρία μας. Πήγε το καημένο στην αγορά για να σας το πάρει. Καλά, δεν δουλεύει. Αυτή την ώρα έπρεπε να ήταν στη δουλειά. Καλά, τι λέμε τώρα? Στο δημόσιο δεν τη βάλατε? Σωστά. Λοιπόν, άντε πήγαινε παιδί μου και να ευχαριστήσει όλη τη φαμίλια εκ μέρους μου. Και το σημαντικότερο, μη μου ξαναχτυπήσεις. Καλή σας ξεκούραση. Αν μ' αφήσεις. Έλα μανίτσα μου. Έλα, μην αργούμε. Μανίτσα μου, ξάπλω μόνο. Μην αργήσουμε. Όπα, κύριε Αντρέα μου, να μας μείνει και κάτι για αύριο. Μην αργήσουμε όμως, γιατί έχω και το Μέγκα που με περιμένει για κάτι δηλώσεις στο βιοτεχνικό κλάδο για την ανεργία και πρέπει να το συζητήσει. Πού πας? Τι είναι πάλι? Θα μου περάσει, βλέπετε και εσείς αυτή τη λέξη, την ανεργία. Τι την είπατε? Εγώ τώρα δεν μπορώ να. Μιλάς για το διορισμό σου, Ναι. Μην ανησυχείς, εγώ θα σε τακτοποιήσω. Μιλάτε σοβαρά, κύριε Αντρέα μου? Όταν λέμε μια κουβέντα. Όχι, γιατί την είπατε και πριν 2 χρόνια την ίδια κουβέντα, αλλά δεν είδαμε φως, καταλάβατε. Άλλο τότε. Τότε δεν ξέραμε ότι ήσασταν τόσοι πολλοί. Α, γι' αυτό. Με σένα όμως είναι αλλιώς. Φοβάμαι ότι μου τα λέτε αυτά για να με ρίξετε στο κρεβάτι και μετά που σε είδα που σε ξέρω. Με έχεις εμένα για τέτοιο άνθρωπο? Να σε έχω. Δεν είδες εκεί με αυτό το βλήμα, τον Γκρούμε? Εγώ δεν του διόρισα την αδελφή του την Νεκταρία. Και αυτή με το απολυτήριο του Δημοτικού. Ό,τι θέλω κάνω εγώ. Έλα τώρα. Τι είναι πάλι? Τι είναι? Δηλαδή μιλάμε για σίγουρο διορισμό? Γράψε μου. Ναι. Σε ποια υπηρεσία θέλεις? Ναι. Και τη Δευτέρα πήγαινε να πιάσεις δουλειά. Τέτοια να μου λες, παιδαρέ μου, τέτοια να μου λες, τέτοια ωραία να μου λες, με τρελαίνεις, πόπο με τρελαίνεις. Τι Δευτέρα είπες? Τι Δευτέρα, τι? Έτσι, μίλα μου ξεδιάντροπο, μίλα μου ξεδιάντροπο, έτσι. Ναι. Σ' αρέσει τη ματάρχης αλφα ή σου πέφτει λίγο? Με τρελαίνει αυτό το αλφα, με τρελαίνει, έτσι, ναι. Τι μου κάνεις σήμερα, κύριε Αντρέα μου? Σε διορίζω, πουλάκι μου. Θεέ μου, τη ζωή διορίστη, φιλήστε με, δεν ενοχλούμε, φιλήστε με, δεν μιλάμε για τίποτα όρις του χρόνου και αηδίες τώρα. Τι είναι αυτά που λέμε? Εδώ τώρα μιλάμε για μονιμότητα. Όχι μονιμότητα. Δεν μπορώ, θα πεθάνω. Μονιμότητα. Με τρελαίνετε. Μονιμότητα. Ναι. Και
αν μας κράξουν οι δημοσιογράφοι στα κανάλια? Ποιος τους λογαριάζει, μωρέ, τους δημοσιογράφους? Έτσι μιλήστε μου βρώμικα. Είστε ξεδιάνθρωπος, κύριε Ανδρέα μου. Ναι. Και διορίστε με και τώρα, κύριε Ανδρέα μου. Ναι. Αχ, ναι. Όπα. Κύριε Ανδρέα μου. Κύριε Ανδρέα μου. Τι είναι? Όπα. Τι? Τα αγάπια μου. Τα αγάπια. Πού μου το είπε? Θα τα βρω, κύριε Ανδρέα μου, να δω μου το. Όχι, δεν μου το έχει αφήσει εδώ, κύριε Ανδρέα μου. Πού μου τα άφησε? Δεν με βοηθάτε όμως κι εσείς, κύριε Ανδρέα μου. Κύριε Ανδρέα μου. Κύριε Υπουργέ μου. Κύριε Υπουργέ μου, κύριε Ανδρέα μου. Κύριε Ανδρέα μου, κύριε... Παναγίτσα μου. Καλημέρα. Θέλετε κάτι? Όχι, τι να θέλουμε. Εμείς μπερδευτήκαμε, θέλαμε να πάμε απέναντι στην τουαλέτα και χάσαμε την πόρτα της τουαλέτας, πάντα μιλάμε, και την μπέρδεψαμε με την εξωπορτά. Τι? Όχι, λέω, νόμιζα ότι κάποιος χτύπησε την πόρτα. Αλλά ήταν ο Βοριάς. Γεια σου. Και πάλι καληνύχτα σας. Χάρηκα. Είσαι θεά, αγάπη μου. Έλα, εγώ είμαι. Ναι. Ακόμα στο πρέσβης. Μα τι ατοχή είναι αυτή πια το χούφταλιο. Λοιπόν, πρέπει να είσαι εδώ πέρα. Αμέσως. Παράτα το παιδί μου, σου λέω, είναι σοβαρό. Δεν μπορώ να σου πω το τηλέφωνο. Έλα, σε 5 λεπτά. Θα είσαι εδώ, δίπλα είσαι. Τι? Χάπι, πήρα. 2. Βλέπω. Συγγνώμη. Πεινάς, ρε δόλια? Από πότε έχεις να φας κανονικά, ρε? Από τα γένεια της πιτσαρίας της Βύση. Μάλιστα. Άντε, τράβα στην κουζίνα και πες ότι σε στέλνει Μάρο να φας. Αλήθεια? Να σου βάλουν και κάτι για το σπίτι, γιατί πόσα εγγένει να κάνει αυτή η Βύση πια. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Μάρο, στο τηλέφωνο, η γυναίκα του Μίλτου. Ναι, μισό λεπτό, έρχομαι. Έχω και δουλειές, σε παρακαλώ. Κάνε στην άκρη, σε παρακαλώ, Χρυσέ μου, να περάσει η μάνα. Για το Περσεφόνη. Δημοσιογράφος είσαι? Μάλιστα. Εδώ είναι ο μπουφές, άντε τράβα. Άντε να χαθείτε λιγουριά όλοι εδώ μέσα. Έλα, αγάπη. Συγγνώμη, το 601 που είναι? Δεν θέλει και πολύ μυαλό, μαντάμ. Αφού έχει το 6 μπροστά, στον 6ο θα είναι. Στον 6ο! Αν είχε 9 μπροστά, θα ήταν σε άλλο ξενοδοχείο, γιατί εμείς διαθέτουμε μόνο 7 ορόφους. Έγινε κατανοητή? Ευχαριστώ. Άντε να χαθείτε όλο το ασλανιάτο εδώ μέσα, μαζεύτηκε. Ποιος είναι, παρακαλώ? Εγώ, καλέ, άνοιξε! Δεν σφινάξεις. Τι έπαθες, παιδάκι μου, τι έγινε? Ο πελάτης μου πέθανε. Τι του έκανες, μωρή του ανθρώπου? Τίποτα. Η καρδιά του. Μπας και του έκανες συστάση το δράκο στο λωτό, σαν την άλλη φορά στην Κηφισιά, όταν τρέχαμε το στρατηγό. Όχι. Με το που πήγε να γίνει το ντου, τσοπ, μου μένει στα χέρια. Τι θα κάνω, Χριστούλη μου, τι θα κάνω? Έλα, μωρέ. Ο πρώτος είναι ή ο τελευταίος? Ναι. Τράβα λοιπόν τώρα να δεις ποιος είναι. Μου το παίζεις άνετη. Έλα, περίμενα. Να εκτιμήσουμε τον μπουφέ. Αμάρα! Αυτός είναι ο... Αυτός. Πες το να, μωρέ. Αυτός. Ο Σταματόπουλος είναι, παιδί μου, ο υπουργός. Γεια σου. Έχεις καταλάβει τώρα γιατί έχω φρικάρει? Ρε τον κακομοίρη. Και χθες που τον είχε ο αυτιάς, μια χαρά ήταν. Ναι, τον είχε. Πόσα σου δώσε, μωρή? Κορόιδο πιάστηκα, παιδί μου. Αυτό είναι το θέμα μας τώρα. Δηλαδή ταύτισε πάνω στο σεξ. Δεν σου λέω.
Είδες τελικά έργο εγώ. Το σεξ σκοτώνει. Ναι. Το κάπνισμα σκοτώνει. Ναι. Όλα τα ωραία θα μας τα κόψουν στο τέλος. Όχι, ναι. Δεν είναι κράτος αυτό, αγάπη μου. Όχι, δεν είναι. Τι θα κάνουμε τώρα, Δέσποινα? Τι κάνεις εκεί, παιδί μου? Μπα, και πρικισμένος ο Μακαρίτης. Ναι, τι να το κάνεις? Δεν το χάρηκε ο Δόλιος. Τελικά, σήμερα στον Παπαδάκη. Ναι, τον είδα. Που λέγεται έχει τα προσόντα να τα βάλει με τους βιομηχάνους, το εννοούσε. Και όχι τίποτα άλλο, μου είχε τάξει και μονιμότητα στο δημόσιο. Έλα. Ναι, ο καημένος. Γογούλα μου λέει. Πήγαινε τη Δευτέρα μου λέει να πιάσεις δουλειά μου λέει. Αχ, τι καντέμο που είμαι Χριστέ. Καλά, μη λέμε και παλαβά. Μη λέμε. Μέσα στην καντέμο αυτός τότε τι είναι? Αυτό να μου πεις. Γι' αυτό σου λέω, μη σκάς για τίποτα. Πάνω απ' όλα υγεία. Τι θα κάνουμε, Δέσποινα? Αστυνομία. Είσαι τρελή. Θα το μάθουν τα κανάλια, θα το μάθει το παιδί μου και θα δώσω την καλύτερη αφορμή στον πατέρα του να μου το πάρει. Όχι. Σωστά. Αλλά τι να κάνουμε, δεν μπορούμε να κάτσουμε εδώ μέχρι να επέλθει καθολική σύψη. Χάπι. Ποιο υπαριθμό είναι αυτό? Το 5ο είναι. Ηρέμησε, μωρή. Δεν είναι καραμέλες τα ηρεμιστικά. Μέχρι και τη ματάρχη Αλφα με έβλεπα. Θα σε βόλευα και εσένα πουθενά. Πιο καλά δεν είναι κάτω. Να ειδοποιήσουμε κανένα δικό του και να φύγουμε. Ναι, αλλά ποιον? Ποιος σε κουβάλεις εδώ? Ναι, έχεις δίκιο. Σωματοφύλακά σου να δεις. Κάπου μου άφησε την κάρτα του. Να, εδώ είναι. Όχι, Θεούλη μου. Τι να κάνω τώρα, τι να κάνω? Ρώτα ποιος είναι. Ποιος είναι, παρακαλώ? Η καμαριέρα είμαι, μου ανοίγετε? Όχι. Να τον κρύψουμε γρήγορα. Στην τουλάπα. Καλέ. Τώρα. Βάλει ένα χεράκι. Τι με κοιτάς? Εγώ έβαλα την ιδέα, εσύ σου ήρθαν όπου θες. Τρελάθηκες τώρα. Να κάνω τηλέφωνα, να σου δώσω τα λεφτά για την κηδεία. Να κάνω ό,τι θες. Εγώ τα χέρια μου πάνω σε δεξιό δεν τα βάζω. Να με βλέπει από εκεί πάνω ο παππούς μου ο αντάρτης και να με μουτζώνει. Μήπως θέλεις να πω να παραδοθώ και όλες που σου έπιασαν τα κομμουνιστικά σου? Έλα, μπράβο. Καλά. Όχι. Ασήκωτος είμαι, Θεός χωρέστο. Τι θα γίνει ρε παιδιά, θα ανοίξω μια φορά? Τώρα όμως, μη φτάσει ψυχοσάββατο. Λοιπόν, τράβα, άνοιξε την πόρτα και παίχτω ή μαλλού. Πού? Άνοιξε την πόρτα, πουλάκι μου. Μάλιστα. Τι θα μπορούσα να κάνω παρακαλώ για εσάς? Τον υπουργό θα θέλει ένα λεπτάκι. Δεν μπορεί να σας δει αυτό το λεπτάκι. Γιατί? Για καθαρά τεχνικούς λόγους. Εσύ ποια είσαι του λόγου σου? Η γραμματεύση του γιατί? Πόσες γραμματίνες έχει αυτός ο υπουργός πια? Πολλές. Γιατί? Πολλές υπογραφές, πολλές γραμματείες. Δεν θα σας δώσουμε λογαριασμό όμως. Μπα και εσύ γραμματές. Μάλιστα, σε τι μπορώ να φανώ χρήσιμη? Εσείς τίποτα, τον έτσι σας θέλω. Θα αργήσει να γυρίσει. Τώρα τι να σας πω. Στη μεταμψύχωση πιστεύετε? Ναι. Δεν θα αργήσει τότε. Τι λέει από εδώ η κοπελιά? Τίποτα, πλάκα κάνει η κοπελιά. Καθόμαστε εδώ στο καναπέ να κάνουμε και καμιά πλάκα γιατί δεν περνάει και σεζόν. Έτσι είναι κατάλαβα. Της υπομονής κι αυτός, Τι μυστήριο κι αυτό το πράγμα με τους άντρες, ρε κορίτσια, Πραγματικά. Ποιο? Που πρώτα αγαπάνε τη λεκάνη τους και μετά τη μάνα τους. Ναι, αλλά δεν μας είπατε τι θέλετε. Αχ, τι να σας πω, κυρία μου. Μαύρη ζωή μου, μαύρη σαν του βυθού το στρίδι. Στρίδι? ΑΣΕΠ. Ναι, πού το καταλάβατε? Από το αξάν σας. Ναι, μα γι' αυτό ήθελα να δω τον υπουργό να κάνει κάτι. 12 χρόνια διόριστη πια και όλος το περίμενε. Μάλιστα, τι σχολή έχεις βγάλει, κούκλα μου? Η τελευταία χημικός τροφίμων. Αλλά δεν με βλέπουν να την εξασκώ. Μέχρι να με προσλάβουν θα έχουν τελειώσει τα τρόφιμα στον κόσμο. Ωραία. Και τι προϋπηρεσία διαθέτετε? Διαθέτουμε εμποροπλιάρχων προϋπηρεσία, αλλά μας διώξανε. Κάτι ψηλά σε κάτι εκ, σχολή μανικιούρ πεντικιούρ. Χρήσιμο είναι αυτό. Φαναρτζής, γκάλοπ έκανα, κάστανα πούλησα, αποκλειστική σωτηρία ήμουνα, αλλά προκοπή δεν είδα. Μάλιστα. Δηλαδή θα λέγαμε ότι ο ιδιωτικός τομέας δεν σας ικανοποιεί. Τι λέτε τώρα, μαντάμ? Να διοριστώ στο δημόσιο. Θέλω να ξεκουραστώ λιγάκι. Αν να δουλέψω, μένω και εδώ. Σωστό και αυτό από πλευρά σας. Ναι. Τέλος πάντων, σήκω. Θα το μεταβιβάσουμε εμείς το έτοιμά σας στον υπουργό. Πηγαίνετε τώρα. Μισό λεπτό να σας δώσω και ένα βιογραφικούλι με εδώ πέρα. Όχι εσείς. Βεβαίως. Μάτια καστανά. Χρήσιμο είναι αυτό. Ναι, και κοιτάξτε, άμα με βολέψετε, θα σας βολέψω κι εγώ, Έχω κάτι οικονομιούλες.
Σας παρακαλώ πολύ, δεσποινής μου, αυτά με τα λαδώματα να τα ξεχάσετε. Γιατί πόσο μιλάμε ακριβώς? Η φίλη μου αστείευεται, μαντάμ. Τώρα έχουν αλλάξει τα πράγματα. Τώρα πλέον πνέει ο άνεμος της αξιοκρατίας. Καλά! Να σε καλά, κοπελιά! Με έκανες και γέλασα. Καλά, έχω να γελάσω έτσι από πρόπερση στο Δελφινάριο που πούλαγα γρανίτες. Γράψτε και αυτό. Το έχει. Να σας βάλω άλλο ένα. Το ενόπνευμα της αναμονής. Το μόνο βάλσαμο που θα έλεγε και ο Μπουκόσκι. Δεν πας να πίνεις κανένα σέικερ, λέω εγώ, μανουλά μου. Νευράκια. Μην κουνηθείτε από τη θέση σας. Σας έχω το καλύτερο. Κοκτέιλ εκιθίνης. Μπριόνια, καλέντουλα και μία μυρωδιά σκόρδου. Ιδανικό για καταρροή, τόνωση του νευρικού συστήματος, ροχαλιτό, τσιμπήματα από σκορπιό και πρόωρη κλιμακτήριο. Εδώ είσαι εσύ, Προς το παρόν. Σε λίγο με βλέπω κορυδαλό. Τράβα πάνω και πες στους δικούς να τελειώνει όπου να είναι. Σε λίγο θα έρθουν και το Μέγκα. Καλά, πάνω κάτω. Σήμερα πιάστηκε η μέση μου. Είναι ιδανικό και για τις κομάρες. Και πάλι σας ευχαριστώ, κορίτσια. Και μην με ξεχάσετε μόνο. Ένιωσες, τραβάτε τώρα. Όχι, γιατί σας το λέω. Αν δεν μου κάτσει και φέτος ο διορισμός, δεν ξέρω κι εγώ που θα φτάσω. Δικιά μας τη βλέπω αυτή. Όχι πάλι, Τι πάθετε, καλά, η πόρτα είναι. Όχι, είναι που όταν ο κύριος υπουργός είναι μέσα στο μπάνιο, δεν θέλει κόσμο. Γιατί? Τι γίνεται τώρα, τον κόβουν. Έτσι. Και άντε να ξαναβρει τη σειρά του, δεν είναι εύκολο. Μου τι κάνει ο υπουργός τόση ώρα στο μπάνιο? 8 παρά 25. Πώς είπατε? Όχι, όταν δεν έχω εγώ έτσι μια καλή απάντηση σε κάτι, τσου, αλλάζω την ερώτηση. Από την πολιτική τα έχει μάθει αυτά. Ορίστε πάλι κόσμος, άντε στο καλό. Μην με ξεχάσετε μόνο. Ένιωσες. Ποια είναι αυτή? Αυτή, επειδή ο κύριος υπουργός είναι έτσι, ήθελε μια δεύτερη κοπέλα. Φώναξε εγώ τη φίλη μου που ήταν και κοντά να μην... Χάρηκα. Ο υπουργός που είναι? Πήγε για τσιγάρα. Είπα, πού είναι ο υπουργός? Τώρα έτσι με την ευκαιρία να σας πούμε και κάτι θέλαμε. Θα μου πείτε ή θα αρχίσω να σπάω κεφάλια εδώ μέσα? Στην τουλάπα. Πολύ ψελίδα, ελαιόλαδο να βάζεις, να το... Γυρίστε πίσω. Εσείς αυτός είναι νεκρός. Νεκρός. Περίεργο. Πριν 2 λεπτά μια χαρά φαινότανε. Πραγματικά έτσι, δηλαδή με τις βολτίτσες του, με το κέφι του μπήκε στην τουλαπίτσα. Δεν υπήρχε κάτι το μεμπτό να πεις. Μιλάτε ρε, τι του κάνατε του ανθρώπου? Αυτό θέλαμε να σου πούμε. Τίποτα δεν κάναμε εμείς, η καρδιά του. Λέγε ρε, τι του δώσατε? Τίποτα σου λέω, με το που πήγε να ξεκινήσει κάτι, όβερσε σε... Χάλια τα κάναμε. Εμείς να πηγαίνουμε τώρα, να αφήσουμε και τους συγγενείς μόνους. Ζωή σε λόγους σας, προχώρα μωρέ, τι με κοιτάς. Να είστε γερός, να τον θυμάστε. Μακάρι να φτάσουμε στα χρόνια του. Μακάρι. Δεν έχετε να πάτε πουθενά. Πρώτα θα τα πούμε με την αστυνομία. Την αστυνομία, σε παρακαλώ, και την Κάνε πέρα, κοριτσάκι. Καλά σου λέει η γυναίκα, καλέ. Άσε τις αστυνομίες και τις αηδίες. Να έχει τραβήγματα από το πουθενά, μεγαλώνει και ένα παιδί. Το σκασμό εσύ. Σε παρακαλώ και την αστυνομία, σε παρακαλώ. Στη φάντα, κοριτσάκι. Αφού δεν παίρνεις από λόγια. Φέρε το κινητό. Πολύ λυπάμαι. Ο συνδρομητής αυτή τη στιγμή κάνει μπάνιο. Ώστε θέλετε να το χοντρίνουμε το παιχνίδι. Ωραία, έτσι το ξέρω. Μην παίζεις, παιδί μου, με αυτά τα πράγματα. Λοιπόν, θέλετε να σας πάω ζωντανές ή νεκρές στην αστυνομία? Ζωντανές. Νεκρές. Δικαίωμα. Τι λες, μωρή? Σε παρακαλώ, μην μπλέξουμε την αστυνομία. Έχω ένα παιδί και άμα ο πατέρας του τι δουλειά κάνω, θα μου το κλείσει σε ίδρυμα. Δεν πειράζει, και εγώ σε ίδρυμα μεγάλωσα. Και είδες που κατάντησες. Μεγάλο στόμα δεν έχεις εσύ? Σταμάτα, παιδί μου, τον εξαιρέτησες. Έλα, πάμε κάτω. Όχι. Οκ, πάμε. Κάτω. Τρελάθηκες, παιδάκι μου. Για να σου πω. Πάμε κάτω να τα ξεκαθαρίσουμε. Ο άνθρωπος πήγε από την καρδιά του. Πάμε και να δούμε ποιος θα βρει τον πελάτη. Εσύ ή αυτός που τον άφησε μόνο του? Είσαι τρελή, παιδί μου. Ποιοι θα πιστέψουν, εμένα ή αυτόν? Τελικά για πόρνη έχεις μυαλό. Να είστε καλά. Και ξέρεις τι αδυναμία έχουν οι μπάτσες στις γκόμενες σαν και εσένα, Στα σκυλιά θα σε πετάξουνε. Και στο έλεγα, αγάπη μου, μην τα τσιγκουνεύσετε τα λεφτά στον ψυχίατρο. Σταμάτα, παιδί μου, τον ερυθείς. Αχ,
σας παρακαλώ. Αν δεν λυπάστε εμένα, τουλάχιστον λυπηθείτε το παιδί μου. Αυτά να τα σκεφτώ να πριν στη βίζιτα. Σε κετεύω, καλύψε με και εγώ θα κάνω ό,τι μου ζητήσεις. Τι να θέλω μωρέ με ένα σκουπίδι σαν εσένα. Οκ. Εγώ είμαι ό,τι είμαι, αλλά ο γιος μου δεν σου φταίει σε τίποτα. Σταμάτα μωρέ τις κλάψεις, με πόνες στο κεφάλι μου. Άκουσε με λίγο. Έπαθε μια διαθεσία. Εγώ δεν έκανα τίποτα. Πήγα να το δώσω τα χάπια, αλλά δεν τα βρήκα πουθενά. Ναι. Ωραία, για να δούμε. Βεβαίως να δούμε. Αυτό θέλω κι εγώ, να τα δούμε όλοι. Να λάμψει η αλήθεια επιτέλους. Και αυτά εδώ τι είναι? Μα δεν είναι δυνατόν. Δεν ήταν εκεί πριν. Δεν κόβεις ιδέες, λέω εγώ. Λέγε ποιος έβαλε να φας τον υπουργό. Θεέ μου, είμαι αθώος, σου λέω. Ναι, η Λόρα από το μικρό σπίτι στο λιβάδι που τρέχει το πιστικό βούτυρο σχολείο. Μα καλά, δεν έχεις λίγο ψυχή. Ψυχή. Κοίταξε, μην μου κλαις εμένα. Εγώ δεν μασάω. Βάστα το δάκρυ για μετά. Για την ξεφτύλα στα κανάλια όταν δεν θα έχεις από πού να κρυφτείς. Καλά, είσαι πολύ αλήτης τελικά. Γιατί μου το κάνεις αυτό, μπορείς να μου πεις γιατί μου το κάνεις? Γιατί δεν χωνεύω τις γυναίκες του είδους σου. Οκ, άσε με εμένα. Τον υπουργό, δεν το σκέφτεσαι τον υπουργό που θα το βρουν νεκρό με μια γυναίκα σαν και εμένα, ότι αυτό δεν σέβεσαι. Ο κύριος υπουργός. Άλλη λέρα. Ο υπηρέτης του λαού, άσε με μωρέ με το λαμόγιο. Καλά, καλύτερους τρόπους είχε το γουρούνι του Αρκά. Τι κάνεις εσύ εκεί? Τι θες ρε Καραγκιόζη? Μην τον εξαιρετήσεις ρε, έχει όπλο. Τράβα με την άλλη. Και φέρε και την πύρα μου. Πολύ ευχαρίστως, πασά μου. Γιατί δεν το ξανασκέφτεσαι λιγάκι μου, σου λέει, για να το ξανασκέφτεσαι. Με τις υγείες σου. Τυχεράκια, για σένα δούλευα πάλι σήμερα. Τι λες μωρέ πάλι? Τώρα, παιδί μου, ήμουνα πάνω στις γραμματίνας του Υπουργού για εκείνη τη ρημάδα την πρόσληψή μου. Και είπα και για τη γυναίκα σου, ρε. Μην βάζει και τυχώς είναι πουθενά που την έχει φάει το ταξί Βεραδόθε. Καλά τώρα. Όχι καλά τώρα. Τελείωσε σου λέω. Πες από εβδομάδα προσλαμβανόμαστε στο δημόσιο. Καλά. Πού πας εσύ? Πάνω το κουστούμι του Υπουργού. Μπράβο, βρε. Φέρτε, θα το πάω εγώ. Όχι, άστο, θα το πάω εγώ. Φέρε, παιδί μου, το κουστούμι. Θέλω να έχω μια κατηδίαν επαφή με τον άνθρωπο. Μην νομίζει ότι μας κάνει το ρουσφέτη και μετά τον φτύνω. Είπα όχι. Πρόσεξε, βλαμμένο, και δεν με ξέρεις εμένα καλά. Θα βρεις τον πελά σου. Μπα, γιατί? Γιατί στην Ταινίση και στη Βύση ο Θεός δεν κάνει κρίση. Γι' αυτό. Μην το πες της. Ωραία, έτοιμο το κοστούμι του Υπουργού βλέπω, Καλά, πολλά χρόνια θα ζήσει. Τώρα θα το πήγαινα. Δεν πειράζει, άστο, το πάω εγώ. Ματέουλη μου! Σκάσε μωρή, μη φωνάζεις, το κινητό του. Πρέπει να το κάνω το κινητό του. Στην κανάτα. Τέλος. Τι του κάνεις, παιδάκι μου, του ανθρώπου? Δεν υπήρχε άλλος τρόπος, του έριξα από τα χάπια σου στην πύρα του. Θεέ μου. Πόσα? 5 νομίζω. Είσαι τρελή. 5 ρεμιστικά. Όχι 5. Πάλι καλά. 6 νομίζω. Αυτό ήταν. Τον φάγαμε. Αυτό ήταν. Να το. Επιθανάτιος ρόχος. Τελειώσαμε τώρα εμείς. Πάλι. Αυτό ήταν. Όχι καλέ, ροχαλίζει ο αλήτης. Ωραία. Τι κάνουμε τώρα με αυτό? Ψυχραιμία. Μη μας πιάνει πανικός. Έχουμε χρόνο. Ωραία. Και το ανοίγεις το ρημάδι το στόμα σου. Λοιπόν, πιάσου με τα πόδια να τον κρύψουμε. Τι τύχη μου σήμερα όλη μέρα καροτσέρι τράβα. Κύριε Υπουργέ, η Αγγέλα είμαι. Ποια είναι πάλι αυτή η συνάδελφος? Όχι, αυτή είναι του κανονικού μερολογίου, γραμματέας είναι. Πώς είναι καλή να την έχουμε στα υπόψη μας. Σκάσε και τράβα! Παρακαλώ. Ποια είσαι πάλι εσύ? Ήρθα να βοηθήσω την άλλη. Μας ήθελε 2 προϊστάμενός σας. Τι? Ναι, πολύ βιτσιόζος το δικό σου. Θέλει και το ξύλο του, μια χαρά. Τι ξύλο, μαντάμ? Δεσποτάκι. Ξύλο, μωρό μου, στα μαγουλάκια. Ξέρεις εσύ. Αφήστε με, σε παρακαλώ, να περάσω. Δεν νομίζω ότι θα κάνει καλό στην καριέρα σου, άστο καλύτερα. Αχ, ναι. Ναι. Εντάξει, το πήρες στο μάτι σου. Τράβα τώρα. Ακούστε, εγώ ήρθα γιατί... Έλα, κοπέλα μου, φύγε και εσύ να τελειώνουμε. Μία ο ένας, μία ο άλλος. Πάνω που πάει να γνωρίσει την αποθέωση, μας κόβουνε. Και φέρε και το γαβριάτικο. Εσένα ποιος σε κάλεσε? Ο Λάμπης, δε, ποιος? Ο Λάμπης? Αχ, ναι. Καλός πελάτης, τακτικός και οικογενειακός φίλος. Από την αδερφή του το γνώρισα. Κάναμε μαζί πεζοδρόμιο. 3 χρόνια, τι έχουμε περάσει. Έλα μια μέρα από την πιάτσα να στα πω, άντε τράβα τώρα. Πείτε του, παρακαλώ πολύ, να συντομεύσει. Όπου να έρχεται το Μέγκα για το αποκλειστικό. Έννοια σας. Και τώρα? Σας
Σας παρακαλώ, μήπως μπορείτε να μου πείτε πού γυρίζετε το βίντεο κλιπ του Ρέμου? Βεβαίως, στο 601, στο κόκκινο δωμάτιο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ο κύριος Δημητρίου, το Μέγκα. Μάλιστα. Παυλίδου, η ιδιαιτέρα του Υπουργού. Χαίρομαι πάρα πολύ. Παρομοίως. Πάμε. Βεβαίως. Φυσικά, λίμωνο. Μήπως να παίρναμε ένα περιτύφ πρώτα? Τι απεριτύφ, κυρία Παυλίδου μου, τι λέτε? Πάμε γρήγορα, μην μας πάρουν χαμπάρι άλλοι συνάδελφοι και ίσως και μας βαράνε με τις κάμερες. Ναι, ξέρετε, ο Υπουργός δεν είναι ακόμα έτοιμος. Τι θα λέγατε να πηγαίναμε μέχρι την πισίνα και να τσιμπάγαμε κάτι? Α, 2 μπιφτεκάκια και μια μπύρα, πόσα θα μας πάρουνε? Πάμε. Τέλεια. Πηγαίνετε εσείς και σε 2 λεπτά και με μαζί σας. Ο συνδρομητής που καλέσατε θα ειδοποιηθεί για την κλήση σας όταν ανοίξει το κινητό του. Μπορείς σε παρακαλώ να μου καλέσεις το 601? Τι τύχη μου. Ποιος σιγά παιδί μου να του βγάλει στον νόμο. Δεν έχει ανάγκη το γομάρι. Άντε γρήγορα, σε λίγο θα με έχουν πάνω. Μην κάνεις έτσι, θα προλάβουμε. Μη μου τι με βάζεις και κάνω. Ναι, πείτε μας τώρα, μαντάμ, δεν σας αρέσει το σχέδιό μου. Μωρέ βλακία είναι, έλα που δεν έχω άλλο. Κεφαλάκι. Μπράβο. Σήκωσε το, σε παρακαλώ, σήκωσε. Τι θα γίνει, κυρία Παυλίδου μου? Ένα λεπτάκι μόνο. Ναι, αλλά και εγώ δεν θα προλάβω να μοντάρω. Σας νιώθω. Μισό λεπτό. Δεν μου λέτε Δεσποινής, μήπως είδατε το σωματοφύλακα του Υπουργού? Ξέρετε ποιον λέω, Εκείνο το ψηλό, το νόστιμο, το πολύ αντρουά που ήμασταν μαζί στο λόμπι. Δεν μας χαίρεστε λίγο, μαντά, με τις καψούρες σας. Όλες οι άπαρτες εδώ μέσα μαζευτήκατε. Συγγνώμη, παρακαλώ, Δεσποινής, μισό λεπτό, καλέ! Όλα εντάξει? Ναι, τελειώσαμε. Ναι, ο Υπουργός κυρίως. Ωραία. Άρα μπορούμε να ανέβουμε. Ναι, βεβαίως. Ναι. Ο σωματοφύλακας του, ο κύριος Λάμπης, μου είπε να σας πω ότι θα αφήσει την πόρτα ανοιχτή, θα καταλάβετε εσείς, μου λέει. Ναι, ξέρω. Σας ευχαριστώ πολύ, κορίτσια μου. Δεν κάνουμε τίποτα εμείς. Όλο ο Υπουργός αυτό το θυμάστε. Να σας δώσω μια κάρτα μου. Όχι, ευχαριστώ. Δεν νομίζω να μου χρειαστεί. Μην παίρνεις, Κιόρκο. Πάμε. Ελάτε, ανεβαίνουμε. Επιτέλους, βραδιάσαμε. Λέω να το σκηνοθετήσουμε λίγο. Ότι δίθεν τον πιάνουμε εν ώρα εργασίας. Την ώρα που επεξεργάζεται το νομοσχέδιο για τις βιοτέχνες. Δεν τα ακούω κακό. Μισό λεπτάκι να ειδοποιήσω το συνεργείο. Σύρμα κόσμος. Δεν λέω, αγάπη μου. Καλό το σέρβις τους, αλλά αυτή η πανακότα λάσπη. Τι μας έλεγε η Νόνικα? Εξεκτιμώ την καταστροφή. Ωραία προφορά έχεις, μωρή. Το έχω προσέξει κι εγώ. Το τρέμουλο μου κάνει πολύ καλό αξά. Σταμάτα να τρέμεις, θα μας πάρουν χαμπάρι. Τι να σταματήσω, παιδάκι μου, κοντεύω να πω το κεφαλικό από την αγωνία μου. Τι κοιτάς, καλέ? Όχι τίποτα, έτσι παίρνω εικόνες μαζί μου να έχω να θυμάμαι την πενταήμερη. Τι κοιτάω, παιδί μου. Μήπως μας ακολουθεί κανείς με όπλο? Ηρέμησε, κανείς δεν ξέρει για μας. Στο δωμάτιο δεν υπάρχει κράτηση με το όνομά σου. Και τα τηλεφωνήματα γίνανε από καρτοκινητό. Δεν πρόκειται να μας βρούνε. Μου το ορκίζεσαι? Ναι. Ωραία. Να σου πω, τα κάναμε τα 100 μέτρα. Μέσα σ' άκρες. Τότε τρέξε, Λόλα, τρέξε. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Θα αρχίσετε να τραβάτε με το που ανοίγω την πόρτα. Να φανεί ότι τον πιάνω με παυτοφόρο την ώρα της δουλειάς. Οκ. Βρισκόμαστε έξω από το δωμάτιο του Υπουργού Ανδρέα Σταματόπουλου λίγο πριν την ημερίδα για την Ένωση Βιοτεχνών. Αυτή τη στιγμή ο Υπουργός επεξεργάζεται ένα ανατρεπτικό νομοσχέδιο για την έξοδο της ελληνικής βιοτεχνίας από την κρίση. Στο κρεβάτι, ρε ηλίθιε, στο κρεβάτι! Σοκ και δέος στην κοινή γνώμη που παρακολουθεί άφωνη τις εξελίξεις μετά την αποκάλυψη του ροζ σκανδάλου. Ο ομοφυλόφιλος υπουργός βρέθηκε νεκρός στην αγκαλιά του σωματοφύλακα εραστή του. Οι εικόνες που εξασφάλισε αποκλειστικά το Μέγκα μιλάνε από μόνες τους. Εν τω μεταξύ, στο Μαξίμου, ο Πρωθυπουργός συγκάλεσε έκτακτο συμβούλιο για να εκτιμηθεί η σοβαρότητα της κατάστασης. Άρα, υπουργοί και παλικάρια γίναμε μαλλιά κουβάρια. Ενώ στο πλευρό του κυβερνώντος κόμματος
στάθηκε από την πρώτη στιγμή η Εκκλησία μέσω του εκπροσώπου της. Άρε, θα μας κάψει ο Θεός. Στυλιτεύοντας τα μέσα μαζικής ενημέρωσης για προσπάθεια αποπροσανατολισμού της κοινής γνώμης. Αλλά κι αυτός, ένας εναντίον όλων, τι να σου κάνει. Πες το ψέματα.